1874, στη Γαλλία, περίπου 50.000 αρπακτικά ανά εκτάριο απελευθερώνονται σε πολλά γεωργικά είδη. Αγγούρια, κολοκύθια, φράουλες, δέντρα με φρούτα και αμπέλια προστατεύονται από ακάρια βοηθούς. Οι βιολογικές μέθοδοι ανταγωνίζονται τη χημική βιομηχανία. 10 με 20% των καλλιεργειών σε θερμοκήπια στη Γαλλία και στην Ολλανδία χρησιμοποιούν φωνικά ακάραια. Στο μέλλον, τα νέα κατοικίδια θα χρησιμοποιούνται μαζικά στην καλλιέργεια. Τα ακάραια δεν είναι πάντα φίλοι των αγροτών. Οι βαρόες από την Ασία έγιναν μάστιγα που απειλεί τον κόσμο. Οι μολυσμένες κυψέλες είναι καταδικασμένες σε θάνατο. Οι βαρόες ρουφάνε το αίμα των μελισσών, μερικές φορές μέχρι να πεθάνουν. Οι ανάπηρες εργάτριες δεν μπορούν να δουλέψουν και η αποικία πεθαίνει πολύ γρήγορα. Οι βαρόες επιτίθενται ακόμα και σε νεογέννητες μέλισσες. Για να γεννήσει, ο θηλυκός βαρόας μπαίνει σε μία κερίθρα και τρέφεται με τις προνύμφες των μελισσών. Από το πρώτο της αυγό εκολάπτεται πάντα ένα αρσενικό. Είναι πιο μικρό από τις αδελφές του, αλλά πολύ ικανό. Αιμομυκτικά γονιμοποιεί τις αδελφές του χωρίς να αφήσει την κερίθρα. Οι αδελφές του που φεύγουν από την κυψέλη γαντζώνονται στη νεαρή μέλισσα για να μολύνουν και άλλα σημεία της κυψέλης. Οι επιστήμονες αναζητούν τα βιολογικά όπλα για να καταπολεμήσουν τους καταπατητές. Παρατήρησαν ότι η βασίλισσα δεν έχει ποτέ βαρόες και η βασιλική φρουρά γλιτώνει από αυτά. Μια προσέγγιση είναι να κατασκευαστεί γενετικά μια νέα επιθετική άνωση μέλισσα προγραμματισμένη να σκοτώνει το παράσιτο. Αυτές οι άνωσες μέλισσες είναι τόσο επιθετικές που είναι αληθινός κίνδυνος για τον άνθρωπο. Οι θηλυκοί βαρόες είναι εύκολοι στο χειρισμό. Με μήκος 1,5 χιλιοστό εντοπίζονται εύκολα. Οι μαχητικές μέλισσες κεντρίζουν τους βαρόες στην πλάτη με κερί. Παρότι οι βαρόες είναι τυφλοί, έχουν ένα αισθητήριο δίσκο καλυμμένο με ίνες με τον οποίο πλοηγούνται. Επίσης, χρησιμοποιούν αυτό το δίσκο ως ασπίδα για να προστατευτούν από τις επιθετικές μέλισσες. Οι βαρόες αντλούν αίμα από τις μέλισσες με το ράμφος τους. Προσπαθώντας κάθε είδους προσέγγιση, οι επιστήμονες προσπαθούν να εξαφανίσουν την απειλή των βαρόων. Ο βιολογικός πόλεμος είναι επιτακτικός. Η Γερμανία, ο μεγαλύτερος καταναλωτής μελιού στον κόσμο, απαγόρευσε εισαγωγές μελιού που περιέχουν ίχνη από παρασιτοκτόνα. Έτσι οι μέλισσες ψεκάζονται με αιθέρια έλαια. Το θυμάρι είναι έξοχο αποθητικό, όμως μελετώνται και άλλα έλαια. Ίσως είναι η πρώτη φορά που τα αρώματα χρησιμοποιούνται ως όπλα. Τα ακάραια πετούν εύκολα στις αερογραμμές των μελισσών. Σε ένα μόνο σκαθάρι, οι επιστήμονες μέτρησαν 488 επιβάτες. Αυτό το είδος οτοστόπ λέγεται φορείο, που σημαίνει ότι σε μεταφέρουν. Τα μικροσκοπικά ακάραια μεταναστεύουν όταν δεν μένει τίποτα άλλο να φάνε στο σπίτι. Άλλα ακάραια προτιμούν ως λεωφορείο συχνά τις προνύφες εντόμων. Ανεβαίνουν κάνοντας άλματα με τα πίσω τους πόδια μέχρι και 7 εκατοστά
Επειδή τα ακάραια είναι τυφλά, χρησιμοποιούν την όσφρησή τους για να επιλέξουν το σωστό λεωφορείο. Για να μην πέσουν κατά τη διάρκεια του ταξιδιού, χρησιμοποιούν τους ισχυρούς πίσω μυζητήρες τους ως ζώνες ασφαλείας. Άλλα υφαίνουν μια κολοδίνα για να κρατηθούν από τα έντομα. Οι επιβάτες που ξεχνάνε τις ζώνες ασφαλείας έχουν πρόβλημα. Ο Ζορζ Μπροσάρ από το Μπροσάρ ντε Μπροσάρ συνηγορεί υπέρ των εντόμων και των ακάρεων. Δεν χάνει ποτέ ευκαιρία και φέρνει βιομήχανους και πολιτικούς στο καναδικό του δάσος για να τους υπενθυμίσει ότι συνθλίβουν χιλιάδες χρήσιμους ντόπιους κατοίκους με τα πόδια τους. Για τις τηλεοπτικές εκπομπές του, ο Ζορζ δανείζεται το κοστούμι του Ινδιάνα Τζόουνς. Sans l'action de ces acariens qui recyclent les matières végétales en décomposition, le sol serait jonché de détritus et nos forêts canadiennes compteraient plus de 2 mètres de feuilles mortes. Car par l'usage abusif d'insecticides, de pesticides, de fongicides, eh bien, vous venez tuer cette microvie. Η τηλεόραση έγινε η αίθουσα του δικαστηρίου του. Ils sont d'apparence plutôt répugnants en règle générale. Oui, je comprends bien la répugnance des gens de voir ces petits animaux qui rampent, qui sont toujours dans des matières un petit peu, disons, En décomposition, dans un environnement pas très agréable. pas très agréables. Ils le font pour nous depuis toujours, bénévolement, sans grève, sans syndicat, sans conseil de patronat. Et pour les récompenser, nous les humains, nous les méprisons, nous les haïssons. On les poursuit à coups d'insecticides, de fongicides, d'herbicides. Il est temps que justice soit faite. En tant qu'homme de loi, l'on me surnomme l'avocat des acariens et des insectes. Ces petits animaux, tout comme leurs cousins, les araignées et les scorpions, ne bénéficient pas d'une grande réputation et sont de tous les animaux qui vivent sur Terre les plus haïs, les plus craints, les plus méprisés, les plus méconnus. Ο Ζορζ κυνηγάει με δίχτυ, αλλά ο αδελφός του κυνηγάει με καραμπίνα. Ο αδελφός του έχει μία από τις μεγαλύτερες ιδιωτικές συλλογές θηλαστικών. Ο Ζορζ το θεωρεί άδικο. L'homme est bizarre. Il a honoré toutes les autres classes animales. Ainsi, l'homme a construit d'immenses jardins zoologiques pour les mammifères, des aquariums pour les poissons, des reptiliums pour les reptiles, des volières pour les oiseaux. Mais pour les insectes et les acariens, rien, ou à peu près rien. Για να καταπολεμήσει αυτή την αδικία, ο καθηγητής Κουανό από τη Γαλλία δημιούργησε τον πρώτο ζωολογικό κήπο ακάρεων. Συλλέγει γη και χώμα που περιλαμβάνει αυτή την άγρια πανίδα από το δάσος. Υπάρχουν 4.000 ακάραια κάτω από κάθε πατημασιά. Γι' αυτό, στο κάθε άκαρη μανδαρίνο, η πιο δύσκολη δουλειά ήταν να ανακαλυφθούν συσκευές που θα δείχνουν τα ακάραια καθαρά και όμορφα. Υπάρχουν περισσότερα είδη ακάρεων του χώματος και της άμμου στη συλλογή του καθηγητή Κουανό από τις ζωά στους ζωολογικούς κήπους. Συνήθως φτάνουν τυχαία με το χώμα που κολλάει στη σόλα των παπουσιών. Το άκαρι του ξύλου είναι ο βασιλιάς της μεταμφίεσης και μοιάζει με μικρό σβόλο στο έδαφος. Ο λαβιδόστομος είναι κυνηγός. Για να κυνηγήσει, κρύβεται με τα πίσω πόδια του, ελαφρώς ανοιχτά. Όταν αντιλαμβάνεται τον κίνδυνο, το ακάρι του ξύλου γίνεται μπάλα, σαν σκαντζόχυρος. Ως μπάλα έχει πολλά πλεονεκτήματα. Δεν μπορεί να κρατηθεί και να πιαστεί από πουθενά, ενώ τα ζωτικά του όργανα προστατεύονται.
Τα αρπακτικά έχουν μεγάλα τριχωτά πόδια που χρησιμοποιούν σαν βολοκόπους. Πιέζουν τη λία τους πάνω στο κεντρί ή στο ράφος τους. Άλλα σκοτώνουν τη λία εκτοξεύοντας κολλώδες ή άλλο. Ανάλογα με το είδος, τα ακάραια του χώματος ζουν από μήνες μέχρι πολλά χρόνια. Όταν διαφύγουν τον κίνδυνο, τα ακάραια του ξύλου βγαίνουν από τα κελύφη τους. Σε αυτή τη μικροσαβάνα πρέπει να χρησιμοποιείς κάθε κόλπο για να σωθείς από τα αρπακτικά. Κάποια φοράνε στολή μάχης, άλλα έχουν ασπίδες σε σχήμα φτερών σε κάθε πλευρά του σώματος για να προστατεύουν τα πόδια τους. Με τα πόδια του διπλωμένα, αυτό το άκαρι του ξύλου γίνεται οοειδές, όπως ένας κόκκος άμμου. Αυτό το άκαρι είναι αόρατο μέσα στις γραμμώσεις του φύλου που σαπίσει. Το σχέδιο είναι αληθινά παραπλανητικό και η πανοπλία του είναι σαν κοράλι. Με τα γαστρικά υγρά του χωνεύει νεκρά φυτά, μανιτάρια και σπόρους, καθώς και σάπιο ξύλο. Οι ύποπες ταξιδεύουν πάνω σε ακάραια του ξύλου. Η μεταφορά είναι δωρεάν, αλλά σε αντάλλαγμα το άκαρι γίνεται μεγαλύτερο και πιο απειλητικό. Eh bien, je vais vous montrer ce que vous avez sous le dos lorsque vous êtes étendu sur l'herbe. Vous voyez, un petit aspirateur, et on va le passer. Il faut imaginer que ces animaux sont tout petits. Et si tu te mets à leur dimension, les brins d'herbe, c'est pire que c'est plus grand que des arbres pour eux. Voilà. Le cheveu de votre petite camarade, là, il est déjà beaucoup plus gros que l'acarien qui se glisse entre les grains de sable. Et vous voyez les animaux qui tombent. Mais celui-là, il est terrifiant. On dirait qu'il est vraiment direct. Est-ce que tu arrives à distinguer les filles des garçons? Pas du tout, non. Non? Non. Ο καθηγητής Κουανό συλλέγει είδη μικρόζωων από όλο τον κόσμο. Στην έρημο Ναμίμπια, όπλο του είναι το πινέλο του. Το αγαπημένο του, ο γορδιόλικος Κουανό, είναι ένα πολύ παράξενο άκαρι, 50 φορές πιο μακρύ από την πλατή. Είναι ένα άκαρι που έχει γίνει σκουλίκι της γης. Με υπομονή τραβάει τις καμπύλες τους για να καταλάβει πως τα ακάραια της ερήμου κινούνται προς τα πίσω όπως προς τα εμπρός. Σημαντικό στην λαβυρινθώδια μου. Il arrive parfois que le microzoo déclenche de véritables vocations. J'ai en mémoire un serrurier d'art qui, après avoir visité le microzoo, a eu une véritable révélation et s'est précipité chez le marchand de microscope le plus proche. Il a constitué chez lui son microzoo et de là sont sorties des photographies traitées à l'ordinateur qui constituent un bestiaire très original de ces nouveaux animaux domestiques. Αφήγηση Γιάννης Αρμουτίδης. Επιμέλεια υποτιτλισμού Ελένη Κριτσιδήμα. Ηχοληψία Γιάννης Κατσαρός. Μίξη ήχου Βασίλης Καλτσής. Η τεχνική επεξεργασία